5 λεπτά μακριά από τη στάση της ανάληψης θα βρεις premium φαγητό σε οικονομικές τιμές. Τρώμε και κρίνουμε στο Noema Bistronomy. Στην ήσυχη γειτονιά της Χαριλάου θα βρεις ένα γωνιακό στέκι για όλη την ημέρα. Εδώ ο Παναγιώτης αποφάσισε να δώσει νόημα στη γεύση και να δημιουργήσει πιάτα που θα σε ταξιδέψουν. συνδέει λοιπόν το comfort food με τη δημιουργική και εποχική κουζίνα και έτσι ξεκινήσαμε με τα αλμυρά εκλεράκια στα 7,90 με κρέμα λευκών τυριών, καραμελωμένα κρεμμύδια και κράμπλ με μέλι και θυμάρι. Η πιο ιδιαίτερη επιλογή που αξίζει ένα 10 στα 10 από εμάς. Συνεχίσαμε με τη δροσερή σαλάτα με ανάμεικτα φύλλα στα 8,5 ευρώ. Μιας και μιλάμε για χειμερινό μενού, δεν γινόταν να λείπει ψητή κολοκύθα στο συγκεκριμένο πιάτο, συνοδευόμενο από αποξηραμένα σίκα, κρουτών και dressing λεμονιού με ροζ πιπέρι. Ώρα για το αγαπημένο μου πιάτο. Τραγανά σνίτσελ από φιλέτο κοτόπουλο στα 7,80 με μαγιονέζα μαύρου σκόρδου και λάιμ, που άλλο να σου λέω και άλλο να το δοκιμάζεις. Από τα κυρίως πιάτα, το αργοψημένο φιλέτο κοτόπουλο στα 12,5 ευρώ τράβηξε το ενδιαφέρον μας. Συνοδεύεται με ψητή γλυκοπατάτα, ραγούλα χανικών και σάλτσα ψητής ντομάτας. Και επειδή μια εικόνα ίσον 1000 λέξεις, αυτό το χοιρινό φιλέτο στα 13,5 ευρώ σιγοψύνεται και σερβίρεται με πουρέ ελληνόριζας, μανιτάρια σοτέ, σάλτσα πορτσίνη και κράμπλ τρούφας. Λαχταριστό, πεντανόστιμο και το αγαπημένο μου πιάτο που πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσεις και εσύ. Εννοείται δεν έλειπαν και τα γλυκά, μια και αυτό το ραβανί στα 6,80 είναι ό,τι ακριβώς χρειαζόμασταν. Το τζέλ πορτοκαλιού με βανίλια και κρέμα λευκής σοκολάτας έδωσαν μια έξτρα πινελιά στο παραδοσιακό αυτό γλυκό. Η κρέμα νουτέλα στα 7,5 ευρώ με καραμελωμένα φυλλά σφολιάτας και τραγανό φουντούκι σπέκιουλους είναι γευστική, απολαυστική και δεν πρέπει να φύγεις από εδώ αν δεν τη δοκιμάσεις και εσύ. Εμείς σου δείξαμε τα δικά μας αγαπημένα από τον ανανεωμένο μενού. Το δικό σου όμως ποιο είναι?